προλογίου. Αγαπητοί μου αδελφοί, μεταφέροντας το μήνυμα του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου κυρίου Μακαρίου, ο οποίος και παρευρίσκεται σήμερα εδώ κοντά μας, δηλώνουμε ότι συμφωνούμε κατά πάντα και ασπαζόμαστε όλα τα συνθηματικά επιγράμματα της σημερινής εκδήλωσης, όπως διατύπωσαν αυτά οι σεβαστοί διοργανωτές της. Όχι σκλάβοι, δούλοι και γκαρσόνια των συμμάχων της Ευρώπης. Όχι! Όχι στην ενοχοποίηση και προκοποίηση των λαών. Όχι! Φταίνε οι κυβερνώντες και όχι οι λαοί. Όχι στην δικτατορία των αγορών με όργανό της την ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Όχι! Όχι στη νέα ηλεκτρονική ταυτότητα κάρτα του πολίτη. Όχι στην αριθμοποίηση του ανθρωπίνου προσώπου. Όχι στη νέα τάξη πραγμάτων. Για αυτά αγωνιζόμαστε και διαδηλώνουμε χάρη του Θεού προς πάσα κατεύθυνση περισσότερα από 35 έτη και με την βοήθεια και φώτιση του παντοδυνάμου Θεού μας έτσι θα συνεχίσουμε μέχρι εσχάτων. Ενώπιον των τεκτενωμένων δεν μας ανησυχούν τόσο αυτά τα αυτά τα τεκτενώματα. Δεν μας ανησυχούν ιδιαίτερα τα φθορωτιά σχέδια όλων των αντιχρίστων δυνάμεων και η κακία τους εναντίον κάθε τι του Οσίου και Χριστιανικού. Δεν μας ανησυχούν διότι πλέον γνωρίζουμε καλά τις προθέσεις και τους σκοπούς τους, αλλά επίσης γνωρίζουμε ότι ο Θεός που μας αγαπά και προστατεύει σε κάθε ανάγκη, ο Θεός ημών, είναι ασυγκρίτως υπεράνω κάθε δικής τους ασθενούς δυνάμεως και ραδιουργίας και συνωμοσίας. Και ο ημέτερος Θεός είναι ο παντεξουσιαστής απάντων, ακόμα και του δικού τους κερασχόρου ψευδοθεού, ο οποίος δεν αντέχει καν το φως και την υπέρμαχη δύναμη του Θεού μας. Αυτό που με ανησυχεί και με προβληματίζει, αγαπητοί μου, είναι εάν εμείς είμαστε ακόμα άξιοι του ελέους, της επιβλέψεως και της βοηθείας του Θεού μας που μας υπεραγαπά. Θεού δεν καταργείται, αλλά εξισορροπείται με την δικαιοσύνη, οι οποίες ενεργούνται μαζί και ταυτόχρονα. Και η δικαιοσύνη του επιβάλλει όπως μη παρέχει την βοήθειά του σε όσους δια των πράξεών των καθιστούν αυτούς αναξίους της βοηθείας του, όπως παλαιότερα έπαθαν οι κάτοικοι της Κωνσταντινούπολεως και νεότερα αυτή της Μύρνης και όλης της Μικράς Ασίας και του Πόντου. Τούτο με ανησυχεί, αγαπητοί μου. Εάν εμείς οι ίδιοι είμαστε άξιοι της αρρωγής και συμπαραστάσεως και ενεργούς βοηθείας του Θεού. Εάν πολιτευόμαστε αξίως της κλίσεώς μας. Εάν τηρούμε όσο μπορούμε το θέλημα του Θεού, το οποίο και πολύ καλά το γνωρίζουμε. Εάν είμαστε το φως του κόσμου, όπως ζητάει από όλους μας το Ευαγγέλιο, ή έχουμε αφομοιωθεί αρνητικά με αυτόν τον μακριά του Θεού κόσμο και τις κοσμικές επιθυμίες του που αντιπαλεύουν την αρετή του Θεού μας. Εάν τηρούμε την ορθόδοξη πίστη όπως οφείλουμε, αυτά με ανησυχούν, αγαπητοί μου. Δεν θα επιχειρήσω να απαντήσω. Εκάστου η συνείδηση είμαι βέβαιος ότι τον πληροφορεί και τον ελέγχει. Χωρίς του Θεού δεν δυνάμεθα να πείσουμε ουδέν. Και επειδή, ειδικά σε αυτόν τον αγώνα, χωρίς αυτού ουδέν δυνάμεθα να πείσουμε, σας παρακαλώ αγαπητοί μου να επιμεληθούμε όλοι μας όλα όσα καλώς γνωρίζουμε ότι ευλόγως και δικαίως ζητεί ο Θεός ημών. Όχι δια το δικό του όφελος συμφέρον, ανενδεής είναι και υπερτέλειος, αλλά
συμφέρον, όφελος και βοήθεια. Αμήν γέννητο, σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε τον πατέρα Ιάκωβο, πλησιάζουμε προς το τέλος. Ο πατήρ Χρήστος θα μας διαβάσει ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πειραιώς, κ. Σεραπείου.